Η Πούλια. Η Μεγάλη Άρκτος. Πόσα είναι τα αστέρια, παππού? Και ο κόσμος το ξέρει. Σαν μας βλέπουν. Ο ήλιος είναι αστέρι, παππού. Η μοίρα μου με στείλε στα βήματά σου. Εδώ θα βρεις απαντήσεις. Και ένα υδραγόνα. Λάμπουν από τις πυρηνικές αντιδράσεις. Δικά σου όλα τα ανθή που βλέπω στους δρόμους. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Μα να γίνει αστρολόγος. Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Για δες η εγγόνα σου. Εσύ είσαι το τυχερό μου αστέρι. Πίσω από τα φώτα, στηρίζοντας τους δικούς σου να πάνε μπροστά. Αυτή δεν είναι η πιο παλιά και ανθρώπινη ιστορία ενέργειας? Φυσικό αέριο, Ελληνική Εταιρεία Ενέργειας.